Αλλά εσύ τη σε παρέμβαση κάποιος άλλος πλαστικός χειρουργός, ο κύριος Ανδρέας Χειμωνίδης. Ναι. Κύριε Χειμωνίδη, σας ακούμε. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Καταρίνα μου, και σε εσάς και στους προσκεκλημένους σας. Απλώς εγώ θέλω να αναφέρω ότι είχα και εγώ ο ίδιος παρόμοια περίπτωση και πρέπει να πω ότι η ασθενής ήταν και γιατρός. Και είχε πάει σε κάποιον που ερχόταν από την Ελλάδα, έκαμε το Botox και είχε παρενέργειες τραυματισμού και διπλοπίας. Mm-hmm. Δεν ήθελε, όταν πήγε να δει ο οφθαλμίατρο, να αναφέρει ότι είχε κάνει Botox και μέχρι που την έστειλε να κάνει και MRI για να δουν μήπως είχε κάποιον όγκο στο εγκέφαλο ή κάποιον άλλο σοβαρό πρόβλημα. Τελικά αποδείχθηκε ότι ήταν το Botox. Τώρα, συμφωνώ απόλυτα με όσα έχει πει ο συνάδελφος ο Νικολαίδης, αλλά θα ήθελα να προσθέσω ότι η νομοθεσία έχει κενό. Και θα αναφέρω συγκεκριμένα, μίλησε προηγουμένως ο συνάδελφος ο Νικολαίδης για το λέιζερ. Ναι. Έχουμε τεράστιο πρόβλημα με τη χρήση των λέιζερ. Εδώ υπάρχει βεβαίως κομμωτήριο και το έχω καταγγείλει και στην εταιρεία πλαστικής χειρουργικής ότι συγκεκριμένος κομμωτής έχει λέιζερ δύο δικών σας παρακαλώ, το οποίο είναι class 4 επικινδυνότητας. Να σας εξηγήσω τι σημαίνει class 4. Ναι. Σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν σοβαρές συνέπειες με σοβαρά εγκάβματα μέχρι και τύφλωση από class 4 λέιζερ και ο κύριος το έχει συγκεκριμένα στο κομμωτήριο και βάζει και προσφορές και χαμηλές τιμές για χρήση του λέιζερ στο κομμωτήριο του. Ένα λεπτό, πού το καταγγείλατε αυτό, κύριε Χειμωνίδη μου? Εγώ προσωπικά το κατάγγειλα στον πρόεδρο της εταιρείας πλαστικής χειρουργίας. Ναι. Και πρέπει να πω ότι έχουν γίνει αρκετές προσπάθειες από την εταιρεία. Αλλά από ό,τι μου μετάφερε και ο πρόεδρος, πέφτουν στο κενό. Γιατί πέφτουν στο κενό? Στέλνει επιστολές, όπως μου έχει πει ο ίδιος, στέλνει επιστολές στα αρμόδια σώματα, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Ποια είναι αυτά τα αρμόδια σώματα τα οποία παραλαμβάνουν τις επιστολές και δεν λαμβάνουν μέτρα, κύριε Χειμωνίδη? Αυτό θα πρέπει να ρωτήσετε τον πρώην πρόεδρο της εταιρείας πλαστικής χειρουργικής. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι πρέπει και ο Παγκέμπριος Αφρικός Σύλλογος, οπωσδήποτε και η εταιρεία πλαστικής χειρουργικής και το κράτος να καθίσουν και να νομοθετήσουν με κανονισμούς συγκεκριμένους χωρίς να υπάρχουν κενά, διότι υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα στο θέμα της αισθητικής χειρουργικής και θα υπάρξουν σοβαρές συνέπειες. Ναι. Εγώ το λέω εδώ και αρκετών καιρών. Ναι. Θα υπάρξουν σοβαρές συνέπειες. Πάντως, εγώ διαρωτώ με για κάτι το οποίο έχουμε έτσι ως πολύ σύνηθες πλέον. Πάνε γυναίκες και κάνουν μπότοξ. Τώρα να κινδυνεύουν με τύφλωση, μας λέτε εσείς ότι δεν είναι ένα το περιστατικό. Είναι και άλλα περιστατικά που ενδεχομένως και γυναίκες να μην τα καταγγέλουν. Ακριβώς. Είναι πάρα πολλά τα περιστατικά αυτά. Ναι. Δεν είναι μόνο, να σας αναφέρω, δεν είναι μόνο από Ελλαδίτες που έρχονται από Ελλάδα. Ναι. Εγώ ξέρω συγκεκριμένη Ρωσίδα, δεν θα αναφερθώ σε όνομα, ναι, η οποία πηγαίνει σε σπίτια, σας παρακαλώ, και κάνει μπότοξ και διάφορα ενέσημα. Εμείς έχουμε ευθύνη να προστατεύσουμε, να διασφαλίσουμε την υγεία των ασθενών. Λοιπόν, εμείς ήδη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Χειμωνίδη.